Και 3 και 2 και 1, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Απόλυτα Λογικό Podcast με τον Αναστάση Χριστοφιλόπουλο. Και σήμερα θα μιλήσουμε για την τρίτη μου δουλειά που ξεκινάει τώρα που να είναι. Τρίτη δουλειά, κυρίες και κύριοι. Κάνω τόσες όσες κάνω, δεν έχει σημασία. Αλλά μία από τις δουλειές που μου αρέσει πάρα πολύ και την απολαμβάνω είναι η δουλειά στο Ηρώδειο. Η δουλειά εκεί, η ταξιθεσία τουλάχιστον στο κομμάτι που κάνω εγώ εκεί, είναι μια κατηγορία από μόνο του. Είναι μια κατασκήνωση ενηλίκων. Είναι αυτό το πράγμα που εκεί που όλοι βλέπουν μαγεία και βλέπουν, ρε παιδί μου, κάτω από την Ακρόπολη τα φώτα και τις μουσικές, εμείς βλέπουμε κούραση, σκαλωσιά, υδρότας, περίεργο κόσμο να φωνάζει «Θέλω να μιλήσω με τον υπεύθυνο». Εγώ είμαι υπεύθυνος, μίλα μου, να δω τι θες να μου πεις. Κάτσε να βάλω τα γυαλιά μου να κάνω το σοβαρό. Είναι ένα podcast εσωτερικής κατανάλωσης. Είναι για να το ακούσουμε εμείς που δουλεύουμε εκεί και δεν είμαστε λίγοι, είμαστε πάρα πολλοί. Και στο σημείο αυτό να πούμε ότι δεν παίρνουμε τα λεφτά του κοσμάκι. Τα δουλεύουμε, ρε παιδί μου, αυτό που μην νομίζουν ότι είμαστε και τίποτα δημοσίοι υπάλληλοι. Με μια σύμβαση είμαστε και πάμε και κάνουμε τη δουλειά μας εκεί, την οποία υπεραγαπάμε και περνάμε πάρα πολύ καλά, ξαναλέω. Απλά υπάρχουν μερικά σκηνικουλάκια και πραγματάκια που συμβαίνουν, τα οποία καλό θα ήταν να μην συμβαίνουν. Θα ξεκινήσω κατευθείαν στο ψητό και θα πω τη μαγική λέξη τακούνια. Τακούνια. Οτιδήποτε έχει τακουνάκι, δεν πάνανε τόσο, δεν πάνανε από φελό, δεν πάνανε από οτιδήποτε θέλει, απαγορεύεται να μπει μέσα στο Ηρώδειο. Το γράφει στο εισιτήριο του κοσμάκι, αγοράσει ένα εισιτήριο. Κάτω-κάτω μπορεί να το έχει με ψηλά γράμματα. Το έχει. Το έχει όμως. Το έχει. Γράφει ότι απαγορεύονται τα τακούνια. Δεν μπανάνε ο άντρας σου γλύπτης, γιατί το έχουμε ακούσει και αυτό. Δεν μπάνα τέλειωσε στην αρχαιολογία το 1985 στο Πανεπιστήμιο του Βόλου. Δεν έχει καμία σημασία. Οι κανόνες είναι κανόνες. Ένας ταξιθέτης ο οποίος σου λέει να βγάλεις τα παπούτσια σου και να πας έξω να πας να πάρεις τα παντοφλάκια από το περίπτερο που μοιράζουν παντοφλάκια, είναι γιατί κάποιος του είχε δώσει αυτή την οδηγία. Δεν είμαι εγώ διεστραμμένος και σε έχω βάλει στο μάτι και δεν θέλω. Και επίσης δεν είμαι πατουσάκιας. Δεν έχω κάποια τέτοια διαστροφή, ειδικά με τα βρωμοπάτουσα που έρχονται ώρες-ώρες με κάτι τουρίστιδες εκεί πέρα που είναι όλη τη μέρα περπατητός στην Αθήνα. Αχ, Παναγία μου, όχι, θα τελειώσω, θα έχω ένα σειρμό σε αυτό που θέλω, δεν θα το αναπτύξω περισσότερο. Θα το πάμε στοχευμένα, στο τακουνάκι. Και αν μου έχει ξεφύγει μια κυριούλα η οποία προσπέρασε, 5.000 κόσμος μπαίνει εκεί μέσα. Εάν πέρασε μια με το τακουνάκι της και εγώ δεν την πρόλαβα, δεν φταίω που η άλλη ύπουλα πήγε να πάει στη θεσούλα της με το τακουνάκι της ή πήγε, έκατσε και το ξανάβαλε. Δεν φταίω εγώ να μου τη δείξεις κιόλας, γιατί αυτό δείχνει και τι άνθρωποι είστε. Να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα. Γιατί εμένα. Να κάνεις και εκείνη εκεί πάνω. Τη βλέπεις εκεί πάνω, τη βλέπεις, την είδα εγώ, φορά και τα κούνια. Πήγαινε δε σαν μου φοράει τα κούνια, και άμα τα βγάλει αυτή, θα τα βγάλω κι εγώ. Και το έχω κάνει. Έχω αρχίσει και πιλαλάω τις εξέδρες σαν τα κατσικοπάρδελα, μόνο και μόνο για να βγάλει μία κυρία τα τακούνια της, 2 εξώστες πάνω, γιατί οι άλλοι εκεί κάτω δεν θα τα βγάζει, δεν τα βγάζει εκεί πάνω. Λες και γνωριζόντουσαν, λες και είναι γειτόνισσες, ας πούμε, τσακώνονται κάθε μέρα για το πάρκινγκ και τώρα τσακώνονται και για τα τακούνια. Και πάω και το κάνω. Γι' αυτό λοιπόν, σε περίπτωση που έχετε κλείσει ένα εισιτηριάκι για τον ιερό αυτό χώρο, αυτό το αρχαίο δύσμυρο θεατράκι που κάποτε είναι με σκεπή, έπεσε, έγινε τώρα καλοκαιρινό, τι να κάνουμε. Είχε και σκεπή κάποτε, σε περίπτωση που το ξέρετε. Έπεσε, ξαναλέω. Ακολουθείτε τους κανόνες. Άλλος κανόνας που πρέπει να παλεύουμε με αυτόν, ποιος είναι? Απαγορεύονται τα φαγητά. Το ξηροκάρπι που έφερες από το σπίτι σου δεν έχει σημασία εάν εσύ το έχεις στο σακουλάκι μαζεμένο ή όχι. Απαγορεύεται. Επίσης απαγορεύονται τα ανθρακούχα. Μα είναι ανθρακούχο νερό. Μα είναι ανθρακούχο, τι δεν καταλαβαίνεις. Απαγορεύεται, κάνει διάβρωση. Πώς το λένε? Για να μην μιλήσω δε για τα τσίπουρα και για τα οτιδήποτε. Δεν γίνεται να έρθεις να ακούσεις Μπετόβεν και να θες να πιεις τσίπουρα. Πού είσαι, ρε μαλάκα, σε συναυλία του Μάλαμα? Πού έχεις πάει, στη Δημητσάνα, κάτω από την τέντα, κάτω από τις σκηνές? Δεν έχεις. Όχι. Έχω νευριάσει πάρα πολύ. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο ήρεμο. Θα ηρεμήσω. Τέλος πάντων. Έχει πολύ ωραίο πράγμα η αλήθεια είναι και πολύ ωραίο ψωμί. Είναι πολύ ωραίο πεδίο προς διερεύνηση. Έχει έρθει κάποια στιγμή γνωστή αηδός να με ρωτήσει σε μια συναυλία ενός φίλου της να μου πει. Έχει έρθει με πρόσκληση και μου λέει «Είναι τιμή σαν εκάν, είναι VIP». Δεν κάνω να λέμε ονόματα και της λέω «Η θέση σας είναι αυτή που έχει την καλύτερη θέαση ως προς το ύψος της σκηνής για να μπορέσετε να απολαύσετε τη συναυλία». Δεν καταλαβαίνω. Είναι VIP. Της κάνω. Είναι. Ανεβείτε προς τα πάνω. Εντάξει.
Και ανέβηκε. Και δεν της άρεσε κιόλας, γιατί θεωρούσε ότι το VIP είναι εκεί που κάθονται κάτω-κάτω ο Πρωθυπουργός, ο Υπουργός και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και στο σημείο αυτό να εξηγήσουμε ότι οι καρεκλίτσες, που δεν είναι καρεκλίτσες, οι θέσεις, ο θόκος που είναι μπροστά, δεν είναι θέσεις προς πώληση. Είναι θέσεις εθιμοτυπίας. Τι σημαίνει εθιμοτυπία? Ότι κάθονται, ρε παιδί μου, άνθρωποι οι οποίοι έχουν οριστεί από την παραγωγή και έχουν κάποιο θεσμικό ρόλο. Ανεξάρτητα αν αυτόν που κάθεται εσύ τον εκτιμάς ή όχι, έχει ένα αξίωμα. Γι' αυτό το αξίωμα κάθεται, όχι ο άνθρωπος. Οπότε εσείς που θέλετε, ρε παιδί μου, ντε και καλά με το ζόρι, επειδή ο ξάδερφός σας ή ο θείος σας, ο αδερφός του μπάρμπα σας είχε βγει βουλευτής το 1992 με τον Ανδρέα ή με τον Μητσοτάκη, δεν ξέρω εγώ τι, να ξέρετε ότι δεν μπορείτε να κάτσετε εκεί εάν δεν έχετε μια πολύ συγκεκριμένη πρόσκληση. Άρα δεν είναι θέσεις που πολλούνται. Άρα το ότι επίσης πήρες και αγόρασες την πρώτη σειρά και είδες ότι η πρώτη σειρά τελικά υπάρχει και από κάτω κάτι άλλο, είναι θέσεις φάντασμα, δεν υπάρχουνε. Τα ήξερες όλα αυτά, ρετούλα μου? Τα ήξερες, Έρχεσαι και εσύ στο Ηρώδειο. Λοιπόν, αυτές τις μερικές φορές που έχεις πάει, ο άνθρωπος που φωνάζει «Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε, παρακαλώ πάρα πολύ για τις κερκίδες Δέλτα και περάστε από την αριστερή πλευρά», εγώ είμαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, είμαι ο άνθρωπος, ναι, που θα κάθεται πάντοτε εκεί μπροστά. Αν υποθυμήσει κάποιος να τρέξω πρώτος, θα είμαι ο άνθρωπος που θα βοηθήσει λίγο τις διενέξεις, να ξέρετε ότι οι θέσεις είναι αριθμημένες. Δεν μπορείς να πας να βάζεις την τσαντούλα σου δίπλα και να την αράζεις να περιμένεις το φίλο σου, αφού είναι αριθμημένες. Δεν αγόρασες μια συγκεκριμένη θέση. Ναι, τι μου φυλάς θέση για τον δίπλα, αφού ο δίπλα που θα έρθει έχει δικό του εισιτήριο. Δεν μπορεί η φιλενάδα σου που έχει κλείσει ένα εισιτήριο 15 θέσεις πιο πάνω και κοστίζει 50 ευρώ λιγότερο να έρθει να κάτσει μαζί σου επειδή έβαλε τη τσάντα σου εκεί. Αχ, Ρετούλα, με παίρνει στα φθηνά, Θα δούμε, μήπως κάνουμε κάνα connection τώρα, να ρωτήσω εγώ τους αρχιπεύθυνους να σου δώσουν καμιά προσκλησούλα για κάτι. Μπροστά, στο VVIP θα σε βάλω. VVIP θα σε βάλω. Ναι, με το 3Hive να φαίνεται. 3Hive Studio, κυρίες και κύριοι, επάξιο ακουστική στη Ηρωδείου. Που, by the way, στο σημείο αυτό δεν κάνει να το πω, αλλά θα το πω. Δεν έχει και καμιά τρελή ακουστική το Ηρώδειο. Μην τρελαθούμε. Ακούγεται τραγούδα για Βύση στο Καλιμάρμαρο και εμείς την ακούγαμε στο Ηρώδειο. Δηλαδή, πάνω-πάνω θέσεις πίσω-πίσω, ακούγαμε τη Βύση από το Καλιμάρμαρο. Και βλέπω. Δεν φταίει η ηχητική κατάσταση, παιδί μου. Διαχέεται ο ήχος. Δεν είναι καλό το μαγαζί. Σαν σου λέω, φτιάχτηκε για να έχεις και πει. Πηγαίνετε στην Επίδαυρο που είναι καλύτερα. Τι πάτε, 2 ώρες ταξίδι είναι. Πάρτε το πούλμαν και πηγαίνετε και δείτε τα εκεί πέρα. Άμα δεν σας αρέσει. Μας κάνουν παράπονο μας. Έρωτα και μας κάνουν παράπονο. Δεν ακούγεται καλά εδώ πάνω που είμαστε. Δεν σου δώσω τα λεφτά σου πίσω εγώ. Δεν τα βγάλω από την τσέπη μου. Άλλο σκηνικό πάρα πολύ ωραίο και θα το κλείσω εκεί με τον κόσμο που έρχεται. Όταν πια σε συναυλία του Σεπτεμβρίου-Οκτώβρη, εκεί που έρχονται λίγο τα πιο λαϊκά θεάματα, σε ένα πολύ γνωστό λαϊκό αηδό, που έχει έρθει τύπισσα, η οποία έχει έρθει μετά τα κούνια, έχει έρθει καθυστερημένη, πολύ αργότερα τέτοιο, και υποτίθεται ότι έχουν κλείσει οι πόρτες, δεν μπαίνει κανείς. Είναι η τύπισσα, η οποία είναι μπουζούκι μαύρο, μπουζούκι τύπου 5 ώρα το πρωί, ξυπνάω για να πάω να μπουζούκο ακούσω. Δεν την αφήνουν τα παιδιά να μπει μέσα και αρχίζει και οριέται και λέει θέλει να μιλήσει με τι? Με τον Μέτρ. Θέλω να μιλήσω με τον Μέτρ. Και έχει πάει ο αρχιάρχη υπεύθυνος και της λέει παρακαλώ κυρία μου τι πρόβλημα έχετε. Χωρίς να έχει ακούσει βέβαια ο τύπος ότι αυτή θέλει να μιλήσει με τον Μέτρ. Και του λέει αυτή, εσείς ποιος είστε? Εγώ είμαι ο Μέτρ. Ο οποίος μάλλον το έχει ξαναπεράσει αυτό το σκηνικό. Και έχει πάει και έχει πει από μόνος του ότι είναι ο Μέτρ χωρίς να έχει ακούσει ότι αυτή θέλει τον Μέτρ. Συνεννοηθήκανε, τα βρήκανε, ξεμπερδέψανε, τελείωσε εκεί. Γενικότερα να ξέρετε, και πέρα από το Ηρώδειο, σε οποιαδήποτε θεάματα, σε οποιασδήποτε συναυλίες, οι άνθρωποι που δουλεύουν εκεί δεν έχουν τίποτα προσωπικό μαζί σας. Ακολουθούν κανόνες και θέλουν να είναι εντάξει στη δουλειά τους για να μπορούν να συνεχίσουν να έχουν τη δουλειά τους. Άρα, έσω συγκαταβατική μέθοδο που σας λένε οι άλλοι, αν σας ακουστεί κάτι εντελώς παράλογο, να το δεχτώ. Αλλά όταν βλέπεις ότι το κάνουν σε όλους και όχι μόνο σε εσένα, δεν έχουν τίποτα προσωπικό μαζί σου. Τη δουλειά τους κάνουν οι άνθρωποι. Άντε να πω και το τελευταίο, και κλείνει εδώ, που δεν είχα εγώ τη φίλη μου την, ας την πούμε, ένα όνομα που δεν υπάρχει ρε παιδί μου, τη Μαριαλένα, που είναι εκεί πέρα μπροστά και έχει κάτσει ο παππούς δίπλα, η κακομοίρα εξυπηρετεί δεξιά και αριστερά τον κόσμο. Ανέβαζε κόσμο στις σκάλες και είχε σκύψει κακομοίρα για να ανεβάσει μια κυριούλα, μια γιαγιάκα, και γυρίζει ο άλλος τη σκουντάει και της λέει «Κοπελιά, αν μου ξαναγυρίσεις το κολαράκι σου θα αναγκαστώ να σου δώσω το τηλέφωνό μου». Τον πετάξαμε έξω βέβαια διακριτικά και πάρα πολύ όμορφα.
Βγήκε ο άνθρωπος και δεν είναι αυτό, είναι παρενόχληση. Μην παρενοχλείτε, ρε παιδί μου, τον κόσμο που δουλεύει εκεί μέσα. Γενικά μην παρενοχλείτε τον κόσμο, αλλά και εκεί τώρα, επειδή θα το περάσουμε λίγο αυτό το βάσανο αυτό το μήνα, το υπέροχο αυτό βάσανο, γιατί ξαναλέω, εκεί που εσείς βλέπετε μαγεία, εμείς βλέπουμε κόπο και υδρότα. Αλλά για να το κλείνουμε το θεματάκι, εκεί που η μαγεία δική σας φεύγει, αρχίζει η δική μας. Εκεί που είναι άδειος, ρε παιδί μου, αυτός ο χώρος και αρχίζεις να περιφέρεσαι και να κάνεις τις δουλειές σου, γιατί έχει πολλή δουλειά και πριν και μετά από κάθε συναυλία, το ότι εμείς, ρε παιδί μου, θα κάτσουμε αυτά τα 5 λεπτά να κάνουμε τις δουλειές μας και θα είναι εντελώς άδειο και δεν θα έχει καμία φασαρία και δεν θα υπάρχει κανένας άνθρωπος, είτε αυτά τα 10 λεπτά πριν, είτε αυτά τα ένα ταρτάκι μισή ώρα μετά, για αυτό και μόνο αξίζει αυτός ο κόπος. Και για να είμαστε και τέτοιο, δεν μπορώ, μου έρχονται ένα τώρα. Μου έρχονται ένα, γιατί θυμήθηκα τώρα το βιντεάκια. Είναι αυτή η τύπη. Σου λέει ρε το εισιτήριό σου. Συγγνώμη, θα το κολλήσουμε, θα το κόψουμε προς πίσω, το φέρουμε. Σου λέει ρε κερατά ότι δεν πρέπει να τραβάς βίντεο κατά τη διάρκεια της συναυλίας. Στο λέει. Στο έχουν πει πριν ξεκινήσει η συναυλία. Στο έχουν πει. Σου έχουν κάνει παρατηρήσεις οι ταξιθέτριες και ταξιθέτες. Ναι. Τι το σηκώνεις στο γαμίδι το τηλέφωνο, αφού έτσι κι αλλιώς η συναυλία αυτή κάποια στιγμή θα ανέβει στο YouTube, θα την δεις ολόκληρη. Τι μου τραβάς βίντεο συνέχεια. Ένα story στα κρυφά θα το κάνεις για τα social. Όταν σου λέει ο ίδιος ο καλλιτέχνης ότι εγώ, παιδιά, δεν θέλω να με τραβήξετε βίντεο, σας παρακαλώ πάρα πολύ, απολαύστε. Ζήστε λίγο τη μαγεία εδώ, χάμου. Δεν είστε στο ΆΚΑ. Είστε εδώ, σε έναν άλλο χώρο. Απολαύστε το χωρίς να τραβάτε στη συναυλία βίντεο, χωρίς να ανοίγετε live streaming στο TikTok. Έχει έρθει άλλη TikToker global, πάρα πολύ γνωστή, και μου έχει ανοίξει εδώ πέρα κανονικά τρικάμερο για να κάνει live streaming. Και όταν πήγανε και τη είπαν ότι δεν μπορείς να το συνεχίσεις να το κάνεις αυτό, είπε ότι εγώ πλήρωσα εισιτήριο. Πλήρωσε εισιτήριο, δεν πλήρωσε για να κάνεις live streaming. By the way, όταν πληρώνεις εισιτήριο, δεν πληρώνεις τίποτε άλλο. Πληρώνεις μόνο το θέαμα. Το μαρμαράκι αυτό που έχει σπάσει μπροστά σου πρέπει να το αφήσει στη θέση του. Γιατί οι αρχαιολόγοι τώρα που θα το κλείσουν για 5-6 χρόνια, το κακόμοιρο, το δύσμηρο, το ηρώδιο, θα πρέπει αυτά τα μαρμαράκια να τα ξανακολλήσουν στη θέση του. Γι' αυτό, σε περίπτωση που έχετε πάρει κάνα μαρμαράκι σπίτι σας, γυρίστε το ή αφήστε το απ' έξω αν ντρέπεστε να πείτε ότι εγώ το πήρα αυτό το κομμάτι. Εντάξει, και τα μαξιλαράκια επίσης είναι μαξιλαράκια που πρέπει στην επόμενη συναυλία να ξανά είναι στη θέση τους. Γι' αυτό φεύγοντας, μην τα παίρνετε μαζί σας, αφήστε τα εκεί. Και τα σκουπίδια. Όχι, εντάξει. Πολύ σπάνια άνθρωπος ο οποίος είναι καθώς πρέπει και καλοντημένος να μην αφήσει σκουπίδι. Συνήθως αυτοί οι λεσαρέοι τουρίστες που κοροϊδεύουμε και αυτά τα πιτσιρίκια που έρχονται όπως να είναι, αυτοί είναι που δεν αφήνουν κανένα σκουπίδι. Τα περισσότερα σκουπίδια τα έχω δει σε κόσμο, τα καλό καιρό γραβάτα και σακάκι, και κυρία με μάξι τουαλέτα που κρύβει και από κάτω το τακούνι. Το περισσότερο σκουπίδι, ναι, το έχω δει από τέτοιους ανθρώπους. Αυτούς τους διθενοψευτοκάτι, ας πούμε. Που δεν είναι αυτό, αλλά τα πολύ άσχημα δεν κάνει να τα λέμε. Όχι. Σταματάμε εκεί, γιατί μετά πρέπει να μιλήσουμε για πράγματα πιο gossip και πιο τέτοια που δεν έχει νόημα. Γιατί εδώ πέρα κρατάμε και ένα επίπεδο. Θα σας τα πω, παιδί μου, τώρα που θα κλείσει το βιντεάκι. Εγώ θα σου πω, έχω να σου πω για τα καμαρίνια, για τα ανέβα κατέβα που έχει έρθει εμένα ο αδερφός ενός να έρθει τάχα μου να κατέβει μέσα στα καμαρίνια, που στα καμαρίνια απαγορεύεται να κατέβεις και το ξέρεις. Και μου λέει, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Και είμαι εγώ σε φάση. Θα σου πω εγώ ποιος είμαι. Εσύ ξέρεις ποιος είμαι. Εγώ έχω το καρτελάκι εδώ. Γράφει Χριστοφιλόπουλος. Εσύ ποιος είσαι? Και δεν μου λες και ποιος είσαι τόση ώρα. Και μου λες θα κατέβω και τον αδερφός μου. Πού θες να ξέρω ότι ο αδερφός είναι αυτός? Πρώτον. Και δεύτερον, και που είναι ο αδερφός σου αυτός, δεν μπορείς να κατέβεις. Και μου έρχονταν με τσαμπουκά. Δεν τα κόψουμε αυτά. Όχι, θα τα πω και θα τα ανεβάσουμε που θέλουμε. Πόσα λεπτά είμαστε? Ξέρεις κι εσύ. Για πες. Τεταρτάκι, να το κόψουμε. Τεταρτάκι. Το κόβουμε εδώ πέρα. Κόβουμε το κατρουτσάκι εδώ πέρα, τεταρτάκι που κράτησε. Λέω στα παιδιά τα κουτσομπολιά, καμαρίνια, μαρινέλες, αυτά, τι έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια. Και θα τα αυτά κάποια άλλη στιγμή που θα φέρουμε εδώ το Γρηγόρη. Θα έρθει ο Γρηγόρης εδώ. Τώρα πρέπει να έχει και επώνυμο, ας πούμε ένας Γρηγόρης τώρα. Και όσοι να νομίζουν. Πούμε, θα τα συζητήσουμε αυτά εκβαθέων σε μια άλλη εκπομπή. Πω και αφήνουμε και υπονοούμενο. Τι έχω αφήσει? Άφησα cliffhanger. Έχω γίνει hanger, cliffer. Hanger, cliff. Κάτσε καλέ να το κάνω επίλογο. Τέλος πάντων, και από όλο αυτό το χαμό του ηρωδίου, λοιπόν, αυτό το οποίο πραγματικά σου μένει στην καρδούλα σου είναι αυτή η κατασκήνωση ενηλίκων που περνάμε υπέροχα. Είναι αυτό το οργανωμένο χάος του κόσμου που τελικά όντως έχει και αυτό τη μαγεία του. Και στην τελική, μια ζωή την έχουμε, και αφού περνάμε καλά, να περνάτε κι εσείς, να σεβόμαστε, να σέβεστε, για να είμαστε όλοι αγαπημένοι. Άντε, γεια σας.
Τώρα κλείστο.